Για το κάνουμε. Ωραία. Για να δούμε να μπορούμε να κάνουμε μήνε τώρα. Μήνε. Μήνε και να δούμε από κοντά τους. Για πετάξτε και τις άλλες πλευρές. Τα χιλιάδες με βάζει λοιπόν αυτό είναι κάτι κακό και δεν το τρώμε. Γιατί αν το φάμε, κάτι κακό θα μας γίνει. Ξαναλέω πάλι, παιδί, υπομονή, πάρα πολλή δουλειά, καλή εκπαίδευση, καλούς ιδιοκτήτες σκύλους και υπάτους, προπαντός εμπειρία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε στη σχολή μας. Ευχαριστούμε τον Παναγιώτη και τον Σπύρο για τα σκυλιά τους. Να είστε καλά και καλή αντάμωση στην επόμενη έκθεση. Ευχαριστούμε την Πετράνη για όλη την παράσταση. Ευχαριστώ πολύ.